Τώρα βλέπω τα πιο καθαρά. Μπορείτε να τα διαβάσετε. Είναι 4 επί 2, 8 και 7 συν 3, 10. Εν τα ίδια 4 επί 2, 8 και 7 συν 3 ίσως 10. Και βάζονται πιο εύκολα ή πιο δύσκολα. Πιο δύσκολο. Καταλαβαίνεις ότι είναι ένας μαθητής που μπορεί να χάσει και κάτι. Ναι. Μπορείτε να διαβάσετε τον πίνακα. Όχι. Βλέπω μόνο σχήμα. Ωραία. Τα άλλα διαβάζονται. Ωραία. Εντάξει. Μπορώ να διαβάζω 4 επί 2, 8, αλλά μπορώ να το πω. Την κάτω την πράξη τη βλέπετε. 3 επί 3. Μπορείτε να αντιληφθείτε τι γράφει. Ορίστε. Μπορείτε να δείτε τι γράφει. Όχι. Καθόλου. Πάνω βλέπω ένα ματ. Μάτς, ναι. 4 επί 2, 8. 7 συν 3, 10. Ωραία. Μπορείτε να διαβάσετε κάτι. Πάνω να μου γράφει, δεν το βλέπω καλά, τους αριθμούς βλέπω τους, ναι. Ωραία. Γιατί μπορείτε να μου πείτε την πρώτη γραμμή, ας πούμε, η πρώτη πράξη είναι τι κάνει. 4 επί 2 είναι 8, Ωραία. και το άλλο 7 συν 3 είναι 10. Μπράβο, αυτό. 4 πλήν κάτι, δεν ξέρω. Είναι λίγο θολά η αλήθεια. Ωραία. Δεν διαβάζω στον πίνακα. Λοιπόν, ο πίνακας, εντάξει, βλέπω το 3 συν 3 ίσο 10, αν είμαι σωστός. Που πάνω δεν βλέπω τίποτα, βλέπω το 8.